συχνά ακούμε γύρω μας πολλές τρομακτικές ιστορίες. Όμως όλοι ψαχνώνουν. Κανείς όμως δεν πιστεύει. Πώς φτάνουμε όλοι κάποια στιγμή να τη συναντάμε. Οπότε έχουμε την ίδια της παρά. Χάνουμε λεφτά ρε πούστου. Τι γίνεται, παιδιά, πώς είναι η Ιταλία? Δεν κάνουμε το μαλάκα τον τούτο. Ρε βάλε ο Ντερούσι απολύθηκε. Ρε βάλε κουτουλιά ο άλλος ρε. Απολύθηκε ο Ντερούσι. Φίλε, εντάξει, μην κλαις ρε φίλε που δεν έχασε το στοίχημα. Δεν πειράζει. Ο Ιταλός 500 ευρώ τώρα με την κουτουλιά του κατσίκα του. Ρε, κλείνουμε το μάτσα αυτή να βάλουμε κανένα θέλει να δούμε. Τι θέλετε ρε μαλάκα. Φίλε, έχω κάτι καλά, ξέρω. Έχω κάτι καλά. Δεν θα το μάτσα μαλάκα. Ναι, έχω κάτι καλά ρε φίλε. Μαλάκα εγώ φοβάμαι φίλε. Λοιπόν. Και εγώ φοβάμαι. Έλα. Το μαλάκα. Έλα να δούμε κανένα θρίλερ. Αυτή τη στιγμή έχω την νύχτα των ζωντανών νεκρών. Τι μαλάκες να πες. Έχω την νύχτα των ζωντανών νεκρών. Λοιπόν, έχω την κραυγή στο σκοτάδι. Έχω και τον εξορκιστή. Εγώ δεν φοβάμαι, άμα είναι παραγωγή να φύγω. Έλα ρε Γιώργο. Έλα να την βάλω. Ρε ώρα είναι το 12.30. Έλα ρε φίλε. Τι ώρα είναι? Να την βάλω. Ναι, έχεις περάσει ρε φίλε. Αφού 12 η ώρα και στο Μουντιάλ. Μάκες πάρα την κάνω. Σε πιέσεις φοβάστε. Ρε φίλε τώρα θα πάω να φύγω μαλάκες. Φοβάσαι, μας κάνει τίποτα. Είσαι πιέστης ρε. Ρε μαλάκα εντάξει, έχω ακούσει διάφορες ιστορίες, δεν γουστάρω. Τι δεν μπορεί να γίνει. Θα δούμε ρε φίλε. Άμα γίνει τίποτα αυτή τη στιγμή, γράψε μου όμως, εντάξει. Αναλαμβάνουμε εμείς την ευθύνη. Παιδιά, έχω κάνει ιστορίες. Εάν γίνει τίποτα στα τέτοια μου. Πάμε. Μα το μαλάκα τώρα πάει να φύγει. Μα το πάει να φύγει τώρα μου. Μα τι γίνει, πάμε να δούμε πώς είναι ρε παιδιά, να το φωνάξω μια στιγμή. Ρε Γιώργο. Μα τι να πεις και πάνω τώρα. Έλα ρε φοβάσαι να μου. Έλα κάτσε ρε, πάμε να δούμε Μουντιάλ, άντε. Πάμε Μουντιάλ ρε, κάτσε λίγο. Εγώ Μουντιάλ δεν βλέπω ρε. Αρέ, εγώ έλα να το πάμε ρε. Και σήμερα, μας το πάμε. Αυτό θες να δούμε Μουντιάλ. Κάτσε παιδιά, το στο κόμμα. Πάμε να δούμε ένα παιχνίδι. Κάτσε Γιώργο, έλα κάτσε. Εγώ θα σπίτι σου φυλάκια να πάω. Κάτσε ρε μαγάτο. Έλα ρε Γιώργο, τώρα φεύγει. Έλα Γιώργο, έλα ρε. Εντάξει, το κάνω. Έλα εντάξει, δεν πειράζει, άντε καλή νύχτα. Όλα όμως πρέπει να κάτσε κάτω ρε πέρα. Θα δούμε Μουντιάλ απόψε, τελείωσε. Το ξέρω το Γιώργο. Λοιπόν, τελείωσε. Πάμε. Για να μην λες να μου είδες, έβαλε γκολ, το σουτ έβαλε γκολ. Εντάξει, αυτή τη στιγμή όμως έφυγε ο Γιώργος, παιδιά, εντάξει. Δηλαδή μου δεν ξέρω μαλάκες ο Γιώργος, αν μπορώ να μου θα πει το δικό του. Βλέπουμε μπάλα, αλλά εντάξει. Να σου με τώρα. Αφού τουλάχιστον πολλά. Το άρεσε την Ιταλία σου γάμο, το άρεσε ο... Εντάξει, φιλικά. Να σου πω κάτι, εγώ με τον Γιώργο δεν ξανά βγαίνω παραδοχιά, τώρα δεν ξέρω, μου φέρανε νεύρα. Ένας ψιλοέγραψε λίγο, βέβαια, μου λέει... Μου λέει φοβάται, λέει τα τέτοια. Μα φίλε Μίχρο, δηλαδή το έχω παίξει στο στοίχημα αυτή τη στιγμή. Φίλε θέλω να πάρω αέρα, δεν μπορώ. Καλύτερα βέβαια και τρίτο μπορώ να σου πω. Πιο καλά ρε φίλε, και ο Γιώργος θα καθόταν εδώ και θα καθόμαστε και θα λέει κάποια μαλακία. Δεν μπορώ, πάω να πάρω αέρα ρε φίλε, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Άντε πήγαινε. Το μαλάκα κάνει εσύ επειδή κάνει το στοίχημα, κατάλαβες. Κάνει εσύ επειδή κάνει το στοίχημα όπως είσαι. Το ξέρω τώρα, το ξέρω τι κάνουμε εμείς. Πώς έπαιξε μόνο μαλάκα, εγώ εκεί αυτό δεν έπαιξε. 300 ευρώ. Ρε γαμώτο. Τι έβαλε μαλάκα. Πετσίπησε, δεν ξέρω. Το λισοφάριο, τι έβαλε. Τι είχε μαλάκα. Δεν ξέρω, Μάζι χλωμόκροπόρ μαλάκα. Πάω πολύ κοντινόπνευμα ρε φίλε. Έχω κινήσει ρε μαλάκα, έχω κινήσει. Λίγο χλωμόκροπόρ. Τι είναι. Θα γάμω. Αυτά είναι καλοκαίρι τώρα για αυτό σου λέω. Γαμώτο. Αχ, πονάει. Τι ήταν ρε γαμώτο αυτό, δεν θέλω να καταλάβω. Αχ, γαμώτο δεν πρέπει να ήταν μέλης. Αχ, τι πονός, ήταν μεγάλο ρε γαμώτο. Αχ, στέλνω δυναμία. Καταφέρει με αυτόν τον Ντόνοβαν, έχει μείνει 20 χρόνια ταλέντο ρε παιδί. Πραγματικά έχω βάλει το βλέπω, δεν αξίζει το μας, πραγματικά. Πώς είναι, εντάξει, πλάκα. Άντε ρε μαλάκα να μου το.
Είναι δυνατόν, παίξε μπάλα. Πώς παίζεις έτσι μόνο τώρα. Έλα, Βασίλη, έχεις το τηλέφωνο. Άντε ρε, μιλείτε κέρδη. Ας με τι έχεις, μάρα. Τι είπατε. Τι είπατε. Βασίλη, δεν είσαι καλά. Τι είναι. Εντάξει. Τι είναι μάλακα. Τι είπατε μάλακα. Σε καλά ρε. Τι είσαι. Τι είπατε μάλακα. Τι κάνετε τα μάτια σου. Είσαι εντάξει. Έλα, ας μαράκι. Έλα, πήρες μαράκι. Ας μαρακίζει μαλάκα. Τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά. Τι κάνεις μαλάκα. Όχι. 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 Όχι, στοπ. Δεν είμαι τόσο για να καλώ στο αιώνα. Κόλλησα. Πάμε ρε πούστε. Φύγε ρε. Τι τύχη μου σήμερα. Φύγε. Πήγαν όλοι ρε πούστε. Ήταν η νύχτα της παράνοιας, γι' αυτό ποτέ μη λες ποτέ. A horse in my head. My teeth are sharp and my eyes are red. Hard drug. Hallelujah.